Ναι, ραδιόφωνο. Ναι, ναι, το ίδιο. Ναι, ήθελα πήρα να κάνω μία παρατήρηση. Βεβαίως. Να... Και τη νύχτα ακόμη σας ακούω. Παρακαλώ. Είναι εκφράσεις αυτές τώρα και να έχεις παιδιά και να σε ρωτούν τι είναι αυτό το δάχτυλο στο πώς το λέτε. Ποιο δάχτυλο? Τι λέγατε τώρα, τι λέγανε, τι έλεγαν. Τι έλεγαν. Εγώ ντρέπομαι και να το πω αυτό. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι το λέμε εμείς ή ότι εσείς δεν μπορείτε να εξηγήσετε στα παιδιά τι σημαίνει μια λέξη. Μα το εξηγώ εγώ στα παιδιά, αλλά δεν είναι σωστό να ακούγεται στο σπίτι αυτή η κουβέντα. Γιατί δεν είναι σωστό? Γιατί, ξέρω εγώ. Δηλαδή, αν τα ακούτε από την τηλεόραση ή άμα τα ακούτε στο σχολείο, είναι εντάξει. Δεν ξέρω αν τα ακούτε στο σχολείο. Α, σας το λέω εγώ, ξέρω. Άλλο στο σχολείο και άλλο στο σπίτι. Ναι, διαφορετικό, ναι. Γιατί στο σπίτι μαθαίνεις γράμματα, όχι στο σχολείο. Κοιτάξτε, προσπαθήστε να μην κάνετε όμως. Το... Προσπαθούμε κι εμείς. Αλλά προσπαθήστε κι εσείς να μπορείτε να εξηγείτε στα παιδιά δύο πράγματα. Α, για εκπαιδευτικούς λόγους το κάνετε, κάνετε αυτή την εκπομπή. Και για εκπαιδευτικούς, ναι, βέβαια. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Όντως. Εκπαίδευση τώρα τι κατάσταση είναι αυτή, να εκπαιδεύεται ο κόσμος. Κατάλαβα, να είστε καλά, χάρηκα. Όχι, δεν καταλάβατε. Α, δεν κατάλαβα. Προσπαθήστε να το διορθώσετε. Είναι μορφωμένη γυναίκα. Θα προσπαθήσουμε, αγαπητοί. Παρακολουθούμε το σταθμό και είναι ανήκουν στο αυτό να ακούν τα παιδιά. Κατάλαβα. Αύριο μεθαύριο μπορεί να ακούσουν και για τίποτα ομοφυλόφιλους και θα πρέπει να σου το εξηγήσετε μετά. Πρέπει να το εξηγώ εγώ, αλλά δεν είναι, θα το δοκιμάσουν. Θα το δοκιμάσουν. Ξέρω εγώ, θα πούνε ένα, βάλουμε μεταξύ τους τα παιδιά. Ας το δοκιμάσουν, να απορρίψουν άμα είναι. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, δεν είναι σωστό αυτό που γίνεται. Μα τι παιδιά είναι αυτά. Έγινε, να είστε καλά. Έχεις πάει πολλές φορές στη Θεσσαλονίκη. Έχεις πάει στην αγορά στο Αμοδιάνο. Έχω πάει στην αγορά του Αλ Χαλίλη που δάγκωσα τα δυο σου χείλη. Στην αγορά του Αλ Χαλίλη έχω πάει και εγώ στην πραγματικότητα. Δύο περιουσίες και άλλη μια. Το δάγκωσα δεν το λέει, αλλά μου αρέσει εμένα καλύτερα. Ναι, στο Αμοδιάνο στη Θεσσαλονίκη έχεις πάει. Ναι, μωρέ, έχω πάει. Όχι. Στη Μοδιάνο δεν είναι που έχει αυτού του πολιτευτή του Πασόκ μια τεράστια φύσα, είναι ένα κτίριο με κυσούς που έχει κατασπαράξει το κτίριο. Πρόκειται για ένα δηματικό ακίνητο της Θεσσαλονίκης που είναι δεμένο με την ιστορία της πόλης τα τελευταία 90 χρόνια. Αυτό που λέω? Όχι, αυτό που λέω εγώ. Στο Αμοδιάνο. Και τι θες να κάνω τώρα. Πουλήθηκε από το Ταϊπέδ για 1,9 εκατομμύρια ευρώ για να γίνει μόλι. Μπράβο, όλα έχουν την τιμή του. Δεν την πήρανε και τσάμπα, να το πούμε και αυτό. Εφόσον έχει πάει, έχει δει την ομορφιά που υπάρχει εκεί, τα μεζεδοπολία, τα μικρομάγαζα, όλα αυτά. Μωρή, θυμίσαι, ποιο μεζεδοπολίο είναι εκεί μέσα? Τώρα δε, όνομα δεν μου έρχεται να σου πει. Α, όλη την ώρα εκεί σύχναζε. Ναι, πήγαινα συχνά, γιατί είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο στέκι. Συχνά και δεν θυμάσαι ούτε ένα, μάλιστα. Επώνυμα, θέλω να σου πω ένα. Ναι, επώνυμα. Επώνυμα αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κανένα. Ναι. Ναι, να σου πω. Τι θες? Σου κάνω μούτρα. Στα μούτρα σου. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, το παραδοσιακό, όπως ήταν παλιότερα, με νι, μετά την ανακαίνιση βγάλανε το νι. Βγήκε σκέψαξες, μωρή. Τα αδέρφια, όχι. Προσπαθώ να θυμηθώ. Η Μυροβόλο, Σμύρνη και πάρα πολλά, αλλά πάρα πολλά. Α. Και όταν θα ανέβεις στη Θεσσαλονίκη, να πας γιατί την επόμενη φορά μπορεί να μην τα προλάβεις. Γιατί μπορεί να είναι Μολ Μοδιάνο, γιατί πρέπει να είναι στο Α Μοδιάνο, και καλά. Ή μπορεί να είναι στο Α Μολ Μολιάνο, ξέρω. Είστε, κάτι. Παιδί μου, θα έχει πολυκαταστήματα, αλλά κόστε. Ναι, δεν κατάλαβα τι έχουν τα κροκοδυλάκια. Τι έχουν τα κροκοδυλάκια. Τι ζόρι τραβάς με τα κροκοδυλάκια. Υπάρχουν ήδη αρκετά μόλ. Πόσα μόλ έχει, μωρή, η Θεσσαλονίκη? Πόσα μόλ έχει? Έχει. Σκατά έχει. Λέω Ηρακλείο, έχει τη Γιαννητσόνα. Ναι, στα μούτρα σου έχει. Δεν γάμισε ρε που να πούμε. Ξεκινάω, γράφω να πούμε τι θα του πω. Ακούω τώρα τη δασκάλα που μπήκαν τα τέσσερα προσφυγάκια και φοβούνται άλλοι ότι θα μας αλωτριώσουν. Όπως αλωτριώσαν οι Έλληνες, ξέρω εγώ, που πήγανε πρόσφυγες. Γιατί όταν φεύγεις για οικονομικούς λόγους, οικονομικός μετανάστης, άρα πρόσφυγας. Αλωτριώσαν και εκεί που πήγαν στη Γερμανία, στην Αμερική, τους αλωτριώσαν. Έχουν γίνει Έλληνες οι Αμερικάνοι, έτσι. Τόσο μαγικά. Δεν μου λες τώρα να τα βάλω ένα-ένα. Κόνα του Θεού είναι αυτός ο ξανθός ο γαλανομάτης, ο άσπρος. Του Τζεφιρέλη αυτό. Ναι, Άραβας δεν ήταν ο Χριστός. Έλληνας. Από πού και ως πούρεμα. Έλληνας. Εντάξει. Ωραία, το λύσαμε αυτό. Αφού ήταν Έλληνας και Άριος και γαλανομάτης, ρε πώς γίνεται ο διάβολος να είναι κακομούτσινος μαύρος. Αλβανός θα ήταν, τι θα ήταν. Αλβανόφατσα έχει, τι έχει. Το δεν μου λες τώρα χτες επειδή άκουσα την εκπομπή κονσέρβα. Πού έδωσε συναυλία, ρε μάγα, ο Τερής Χρυσός και μίλαγε τόσο άπτεστα αγγλικά, να πούμε αμερικάνικα, τι διάλογο μίλαγε. Κάποια εκπομπή ήταν, δεν είναι συναυλία αυτό. Δεν εξηγείται αλλιώς. Πήγε, έκανε μια εκπομπή στο BBC, ξέρω εγώ. Στο CNN, κάπου. Δεν ήταν και τον άκουγα που μίλαγε τόσο ωραία στο μεταξύ το σου του Τέρη Χρυσού και του Κυριάκου, το έχει και παρατήρησα και ο Μπακογιαννάκος που θα πάει μπουσουλώντας, έτσι. Για πες μου τώρα, Μακεδονία ξακουστεί το Αλεξάνδρου.
Αλέξανδρου η χώρα. Ποιο την έκανε εξάκουση τη Μακεδονία, ρε φίλε, ο Αλέξανδρο ή ο Φίλιππο. Ποιο την έκανε εξάκουση τη Μακεδονία. Γιατί εγώ έχω υπόψη μου ότι την Μακεδονία την έκανε εξακουστή ο Φίλιππο και ο Αλέξανδρο ήταν ο μούλο του, το κολόπεδο του, που επειδή είχε λεφτά μπαμπά, να πούμε, του βάλε δασκάλου αντίστοιχου του Χάρβαρτ και αυτά, και ξαφνικά του κάμψε, πήρε και κάποιου φτωχού εκεί πέρα πεινασμένου. Δεν έχει να κάνει, έχει να κάνει και το ταλέντο του ιού. Δηλαδή, ποιο έκανε εξακουστό τον σοσιαλισμό, ο Ανδρέα Παπανδρέου ή ο Γεώργιο Παπανδρέου, ε? Κάτσε, το σοσιαλισμό τον έκανε εξακουστό κάποιος Λένιν, κάποιος... Άσε τώρα κάποιος Λένιν τώρα. Κάτι τέτοια έχω. Έχαζα. Τι. Μετράει και το ταλέντο του ιού. Και τέλος πάντων δεν ξέρω, μπορεί να το έκανε από τα γκομενίσματά του εκεί με τον καραζοτεκνό το άλλο που βρήκαμε τον τάφο του. Πάντως έκανε δουλειά και ο Αλέκος. Ναι, δεν μου λες τι έλεγε ο άλλος ο μ***α, ρε, ότι πούμε στην χαρτοπετσέτα και σκύμα ντολί. Το μ***α εξεπίτηδες θα έκανε. Ποιος? Ο Λεβέντης, σου πάτε, είναι πολλά, άκουσα. Α, ναι, ναι. Κονσέρβαχτες και γέμισε το μυαλό μου στο μεταξύ μέχρι να σε πιάσω και όλα, σ' ακούω κι άλλα, ρε φίλε, και δεν μπορώ πια να πούμε. Κάτε γ***σου μας έχεις γαμίσει. Ότι εξεπίδες πρέπει να τις πετάει τις χαρτοπετσέτες. Δεν υπάρχει. Σου λέει θα σκύψει ο άλλος. Δεν μου λες, μα θα έρθω κάτω και πετάξω καμιά χαρτοπετσέτα να σκύψεις. Θα σε καταγγείλω, Ρουβίκο να στα πω. Πετάει τρικάκια. Έλα φιλιά στα κολόμπερια, δεν γ***σου, μ' άρεσε. Διδάξαμε, αγόρι μου, πάλι. Διδάξαμε, έτσι. Το είδες, έτσι. Τι διδάξατε, χιούμορ. Τι διδάξαμε, δεν το πήρες χαμπάρι. Ο Ραγκούσης είναι στα ζήτητα και η πολυεθνική πήγε καλιά της. Καλιά της πήγε η πολυεθνική. Ναι, ναι, καλά, διώχνετε την επιχειρηματικότητα. Να θέλω Uber, να μην μπορώ να πάρω Uber. Άι, συχτήρι. Θα ανοίξουμε σχολή συνδικαλισμού, αγόρι μου. Ναι, ναι, με τον Λιμπερόπουλο αρχηγό. Στο έχω πει, όποιος κάνει τη δουλειά. Στο μην είσαι μαλάκια και μικροτσούτσουνο. Μικροτσούτσουνο, πώς μπορεί να μην είμαι. Μα είσαι, τέλος πάντων, άλλο θέμα αυτό. Συγγνώμη, την έκανε τη δουλειά ο Λιμπερόπουλος. Ναι, ναι, άλλο θέλω να πω εγώ τώρα. Συγγνώμη, δηλαδή, εγώ τώρα είμαι υποχρεωμένος με τις μαλακίες δικές σας να μπαίνω σε κίτρινο όχημα να με μεταφέρει. Δεν θέλω κίτρινο, τι ζόρι τραβάς. Δεν θέλεις κίτρινο. Ναι. Α, δηλαδή είσαι υπέρ του που η μητέρα σου, ας πούμε, μπορεί να παίρνει μικρότερη σύνταξη. Ελεύθερη αγορά έχουμε, καπιταλισμός. Hello. Έτσι, κάτσε, ρε φίλε, μισό λεπτό. Θέλω και άλλα αυτοκίνητα, δεν κατάλαβα γιατί δεν και καλά στην κιτρινίλα την κιτρινίλα. Αυτά τα μαύρα που είναι στο αεροδρόμιο, τι είναι. Μισό λεπτάκι. Στη μητέρα σου, μαμά, καλώς παίρνεις λιγότερη σύνταξη, διότι εγώ δεν θέλω να παίρνω σε κίτρινο αμάξι. Θέλω να παίρνω σε αμάξι της πολυεθνικής και οι φόροι να πηγαίνουν στο Σαν Φρανσίσκο. Έτσι να πεις. Αν η πολυεθνική αγοράσει καμιά κατοστή κίτρινα, είσαι εντάξει μετά. Όχι, να πω ένα μήνυμα σε αυτούς που φύγανε από την εταιρεία, ούτε το όνομά της δεν θα πω. Όποιος θέλει να δουλέψει ταξί, να έρθει να δουλέψει. Άμα είναι μάγκας, όπως ήμουνα εγώ στα 22 μου, να γίνει και αφεντικό, να δουλέψει σε πλατφόρμα, να δουλέψει στο δρόμο, να δουλέψει στο αεροδρόμιο, στο λιμάνι, το κατάλαβε τι το θέλει τον ταβατζή. Τον ταβατζή τι τον θέλει. Δεν του χρειάζεται. Έχει πάει σε μπουρτέλο που δεν έχει ταβατζή. Πάτε σκυλιαλέστε θα, ό,τι να είναι. Ο Έλληνα ο πιτσιρικά που δεν ξέρει που φωνάζανε προχτέ δεν έχει κάτι να σκεφτεί. Θέλει να είσαι δούλο ή θέλει να είσαι αφεντικό. Εγώ μου νόδουλο. Άκουσα αυτή να είναι με την κολυχίδα. Μου φαίνεται ότι ο Άδωνης και ο Δωρίδης θα κάτσουν στην κορυφή της κολυχίδας. Αυτούς δεν πρέπει να τους δικάσουν μόνο για το κελπνό. Έκλεισε αυτό το άθλιο υποκείμενο ο Γεωργιάδης που είχε κοιμούτρα και βγαίνει στον κόσμο και υπάρχουν μαλάκες που τον χειροκροτάνε και τον χαιρετάνε. Μέσα σε μια νύχτα τα ιατρία του ΙΚΑ και έκανε το νεοπή παιδί για να χρεώσει πάλι τα ταμεία περισσότερο, να σβήσει το προηγούμενο χρέος το οποίο παρέμεινε, αλλά φαίνεται η καινούργια δημόσια εταιρεία με μηδενικό χρέος. Άφησε σε όλους να χρωστάνε και άφησε και χιλιάδες, πάνω από 2 εκατομμύρια ανθρώπους που πηγαίνανε στα ιατρία του ΙΟΠΗ, τους άφησε αβοήθητους να πεθάνουνε. Αυτή είναι για τουφέκι. Δεν είναι για δικαστήρια, ούτε για ειδικές επιτροπές. Ο Δε Βορύδης, ένας αξιολογότατος άνθρωπος, γιατί αν δεν ήταν αυτός, πώς η ενέργεια και η Power θα τρώγανε 195 εκατομμύρια ευρώ. Δικηγόρος είναι μόνο, δεν πάει να πει ότι κάτι. Από τη στιγμή που κάνει ένα λειτουργήμα, είναι βουλευτή και εκπροσωπεί τους Έλληνες πολίτες, δεν εκπροσωπεί το γραφείο του και την κονόμα του. Θα πρέπει λοιπόν όλο αυτό το σύστημα των δικαστών που υποστηρίζει αυτά τα υποκείμενα, γιατί με υποστήριξη μόνο. Δεν μπορείς δηλαδή να κάνεις μια ληστεία και να σου λέει ο άλλος, αφού έχεις κλέψει ολόκληρο χρυσογοείο, έφερε ένα δαχτυλίδι πίσω. Δεν έχουμε αποδείξεις. Τώρα με ενδείξεις θα πάμε. Ναι. Ή με υποθέσεις. Όχι, ούτε υποθέσεις. Είναι αποδεδειγμένα. Φάγανε τα λεφτά του έμφυα, η ενέργεια και η Power 200 εκατομμύρια ευρώ. Και αυτό, αυτοί με το σύστημα που έχουν το παραδικαστικό πιέσανε ανθρώπους και τους βγάλανε να πληρώσουν 2 εκατομμύρια. Δηλαδή τα 200 που πήρανε από το λαό, ποιος θα τα πληρώσει, εμείς. Εμείς δηλαδή θα χρηματοδοτούμε αυτούς που θα κονομάνε οι δικηγόροι. Και αυτός ο άνθρωπος, εφόσον έχει ορκιστεί να αποδίδει τη δικαιοσύνη και είναι και μέσα στη Βουλή για αυτό το πράγμα, κυκλοφορεί ελεύθερος ακόμα. Έπρεπε ο δικηγορικός σύλλογος πρώτα απ' όλα να τον έχει διαγράψει. Ναι. Ναι, να σου πω. Δεν μου κάνεις μούτρα τώρα.
σου μούτρα. Άμα κάνεις μούτρα να τα κρατάς. Μια χαρά σου κάνω μούτρα, μωρή. Ρε μαλάκα, ήθελα να σε πάρω τόσο καιρό να πούμε και έτσι για μπει. Τη Λουκά τη βγάζεις, τον άλλο το γυμναστηριακό τον βγάζεις. Εντάξει, κανέναν άλλο δεν βγάζεις. Λέγε μωρή μαλάκα τι θες. Κοίτα, θα σου πω ένα πράγμα. Σαν τον Χρήστο δεν θα έχεις κανέναν. Ποιο Χρήστο? Το εκείνον μαλάκα προ δεκαετίας. Όπου, πού το θυμήθηκες? Αυτόν, ένα θα σου πω. Έχω κάτσει και έχω μαζέψει σε MP3 σχεδόν όλα τα τηλεφωνήματα. Μιλάμε για πολύ υλικό. Πού να είναι ο Χρήστος, ρε? Κάτι κεριά ξέρω ότι έφτιαχνε με την κοπέλα του. Οκ, okay, α, είχε και κοπέλα. Ναι. Πάλι καλά, ρε μαλάκα. Εντάξει, γιατί είναι τέτοιο καΐδι να πούμε. Ξέρω εγώ. Εγώ πραγματικά, μα την Παναγία, οπότε έχω τις μαύρες μου, βάζω το Χρήστο του 2007. Ήτανε τότε που είχες λείψει κιόλας ένα διάστημα. Δεν θυμάμαι που σε είχες πάει, έλεγες ότι είχες πάει στο Νεπάλ, κάτι μακίες. Μεγάλες στιγμές της τέχνης. Τη Δευτέρα είχε ο πρόεδρος τα γενέθλιά του να πούμε, δεν προλαβα να πάρω. Καμιά πίτσα του στείλανε. Ο Λεβέντης. Ναι. Ο Παναγιωτόπουλος, δεν ξέρω αν του στείλε, δεν ξέρω. Τι κάνει αυτός? Ξέρω εγώ, κάτι εκπομπές έκανε σε κάποια τελειωμένα κανάλια. Ο Παναγιωτόπουλος. Ναι. Υπάρχει ακόμα? Νομίζω, ναι. Σοβαρολογείς? Ναι, το βάφει ακόμα το μαλλί. Φίλε, το Πασόκ είναι εδώ, ενωμένο δυνατό. Πάνος Παναγιωτόπουλος προφίλ επί Πασόκ. Όπου μεγάλες στιγμές της τέχνης. Δεν μου λες το άλλο τώρα. Ήθελα να σε πάρω καιρό για αυτό το πράγμα. Τι σκούζει ο άλλος για εκεί μέσα να πούμε για την ΕΡΤ και η χειρότερη ΕΡΤ και το ένα και το άλλο. Να σου πω, εδώ πέρα έχουμε αλαφουζέικα, έχουμε διάφορους άλλους. Μην ΕΡΤ τον μάρανε. Αλαφουζέικα? Σκάι. Ναι, τι. Ναι, έχουμε προπαγάνδα η οποία γίνεται. Μιλάμε. Δεν παίζεται το τι προπαγάνδα γίνεται. Απ' την άλλη μεριά. Η ΕΡΤ τον μάρανε. Έπιασε δουλειά στον παπά, τι θες? Όχι ακόμα. Α, πήρες να περασπιστεί ΕΡΤ? Θέλω να προμοτάρω το συγκρότημά μου μέσω τη ΕΡΤ βασικά τώρα που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί άμα ανέβει ο Κούλης δεν πρόκειται. Τι συγκρότημα έχει? Heavy metal. Α, είσαι το διάλογο. Θα έρθουμε να παίξουμε σε σένα, ρε. Έλα, ελάτε. Support σε σένα.